Νέα παραλαβή από την Nike. Πάμε για γρήγορο unboxing σε κάτι που το περιμέναμε πώς και πώς. Σας πω κάτι. Περιμένω να δω πώς είναι αυτό το παπούτσι, γιατί κάθεται αυτή τη στιγμή στο app της Nike και δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο. Για να δούμε από κοντά. Αξίζει να προσπαθήσετε να το αποκτήσετε τώρα που υπάρχουν πολλά νούμερα. Nike Air Max 1,86. Ξεκινάμε το κουτί που είναι πανέμορφο. Πάμε στο εσωτερικό. Big Bubble, αν θυμάστε, τη μεγάλη κυκλοφορία. Και τι έχουμε εδώ? Και τώρα το έχουμε στο μπλε. Με αυτό που έγινε χαμός είναι αυτό με την κίτρινη σόλα, αν είδατε τελευταία. Παρ' όλα αυτά, εμένα μου αρέσει πολύ περισσότερο αυτό. Και αν δούμε τις λεπτομέρειες, παιδιά, για μένα είναι must have. Μην κάθεστε. Υπάρχουν πολλά νούμερα στο app της Nike. Χτυπήστε το παπούτσι, πρέπει να το έχετε στη συλλογή σας. Είναι πανέμορφο. Air Max 86.